Καταρχάς, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι πολύ μεγάλη χαρά και η τιμή και η συγκίνηση. Η Ποτοπία Μελισσανίδη μετρά 100 χρόνια. Φέτος κλείνουμε 100 χρόνια. Ο Δημήτρης Μελισσανίδης είναι τρίτης γενιάς ποτοπιός. Το καμάρι μας, το Ματαρό Ατζίν, μετρά μόλις 5 χρόνια. Παρ' όλα αυτά, εξάγεται σε 20 και πλέον χώρες. Έχει κατακτήσει μια θέση στα ράφια, στα καλύτερα μπαρ του κόσμου και αποτελεί το πρώτο σε πωλήσεις ελληνικό premium gin. Φέτος λανσάραμε μια παγκόσμια καινοτομία, το Ματαρό Αχάπη, το οποίο είναι χαμηλόβαθμο αλκοολούχο ποτό με κάναβη και νταμιάνα, που είναι ένα αφροδισιακό λουλουδάκι. Εγώ ήθελα να πω σε όλους όσους μας ακούνε να προτιμάτε τα ελληνικά αποστάγματα, γιατί δεν έχουν τίποτα να ζηλέψουν από τα ξένα. Και αυτό αποδεικνύεται από το γεγονός ότι για μας, να μιλήσω προσωπικά, μπορείτε να ρωτήσετε τους φίλους μας τους Ιταλούς δίπλα. Το Happy Spritz, το οποίο είναι το Spritz με ματαρό αχάπη, έχει σπάσει όλα τα ρεκόρ φέτος σε πωλήσεις. Οπότε, ελληνικά αποστάγματα με μεγάλη χαρά και περηφάνεια. Σας ευχαριστούμε πολύ. Συγχαρητήρια.